Θα προσέχεις τα παιδιά απόψε, έχουμε σχέδια. Τη στιγμή που η μητέρα μου είπε αυτά τα λόγια, στεκόμενη στην πόρτα του σαλονιού, οι σκέψεις μου πάγωσαν. Στο κέντρο του δωματίου, όπου έπαιζαν απαλά χριστουγεννιάτικα τραγούδια, μιλούσε σαν βασίλισσα που παραχωρεί ακρόαση στο δικό της κάστρο. Δίπλα της, η αδελφή μου τέντωσε τα χείλη της και πρόσθεσε: «Έτσι και αλλιώς δεν έχει σχέδια, έτσι δεν είναι. Γιατί ήταν εδώ?» Και γιατί τα 5 ανήψια μου και τα ανήψια μου έτρεχαν άγρια στο σπίτι που ξέρω ότι κλείδωσα πριν φύγω. Τα σνακ ήταν σκορπισμένα σε όλο το πάτωμα, στον καναπέ, τα 7χρονα και τα 5χρονα ανήψια μου πάλευαν σαν να βρίσκονταν σε ριγκ, η 6χρονη ανήψιά μου κουνούσε την αντίκα χιονόμπαλα που είχα κρατήσει ως τη Σαυρό για χρόνια, ενώ η 3χρονη είχε αρχίσει να μου τζουρώνει τον τοίχο με κραγιόνια. Η μικρότερη, μόλις 1 έτους, τους επεφημούσε όλους με χαρά, ο αγαπημένος μου αραβωνιαστικός Στιβ, το χριστουγεννιάτικο δέντρο που είχε στολίσει με τόση αγάπη. Τρεμόπαιζε αδύναμα, σαν να παρακαλούσε για βοήθεια. Είχα μόλις επιστρέψει από ένα ταξίδι για να βρω επιτραπέζια σκεύη αντίκες για ένα αφιέρωμα σε περιοδικό γκουρμέ, κρατώντας ακόμα το όμορφο σετ μαχαιροπύρουνων που είχα αγοράσει ως δώρο έκπληξη για αυτόν. Το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να στέκομαι εκεί, παγωμένη, κοιτάζοντας την απίστευτη σκηνή μπροστά μου. Μόλις πριν από λίγες μέρες, αυτό το σπίτι ήταν γεμάτο ελπίδα και χαρά. Τότε δεν είχα ιδέα ότι η τραγωδία περίμενε στη γωνία. Υποτίθεται ότι θα ήταν τα πρώτα μας Χριστούγεννα μαζί. Μόνο ο Στιβ και εγώ γελούσαμε σαν παιδιά καθώς κρεμούσαμε στολίδια γεμάτα αναμνήσεις στο ψηλό έλατο και τοποθετούσαμε χειροποίητες κάλτσες πάνω από το τζάκι, ο Στιβ, σεφ σε ένα διάσημο εστιατόριο. Λάτρευε να σχεδιάζει μαζί μου το μενού του χριστουγεννιάτικου δείπνου. Αυτές οι στιγμές μαζί ήταν σκέτη ευτυχία. Η φετινή γαλοπούλα θα είναι ξεχωριστή. Θα χρησιμοποιήσω ένα μυστικό μείγμα βοτάνων. Θέλω να το δοκιμάσουν και οι γονείς σου μια μέρα. Είπε με εκείνο το ευγενικό χαμόγελο που πάντα με έκανε να νιώθω ότι ήταν η πραγματική μου οικογένεια. Εκείνο το Σαββατοκύριακο, πήγαμε να ψωνίσουμε ένα δώρο για να το πάμε στο σπίτι των γονιών του Στιβ. Βρήκαμε ένα μπουκάλι vintage κόκκινο κρασί, ένα μπουκάλι που ο πατέρας του έψαχνε εδώ και χρόνια. Δεν ήταν φθηνό, αλλά δεν διστάσαμε, θέλαμε να δούμε το πρόσωπο του πατέρα του να φωτίζεται. «Ανυπομονώ να του το δώσω», είπε ο Στιβ, κρατώντας προσεκτικά το μπουκάλι. Βλέποντας το χαμόγελό του, δεν μπορούσα να μην χαμογελάσω κι εγώ. Αυτή η ειρηνική, γεμάτη ικανοποίηση στιγμή ήταν όμικρον με τόνο, τι είχα ευχηθεί ποτέ, αλλά εκείνο το βράδυ, το τηλέφωνό μου άναψε απειλητικά. Ένα μήνυμα από την αδελφή μου. «Έχεις σχέδια για τα Χριστούγεννα?» Σύντομο και ομό, πήρα μια ανάσα και απάντησα: «Θα τα περάσω με την οικογένεια του Στιβ». Διαβάστηκε αμέσως, αλλά δεν ήρθε καμία απάντηση. Δεν ήξερα τότε ότι ήταν η ηρεμία πριν από την καταιγίδα, κοιτάζοντας πίσω, υπήρχαν προειδοποιητικά σημάδια. Ήταν πριν από περίπου 2 μήνες, όταν η μητέρα μου ήρθε για επίσκεψη, στη μέση μιας χαλαρής κουβέντας, είπε: σε περίπτωση που συμβεί κάτι, γιατί να μην κρατήσω ένα εφεδρικό κλειδί για το σπίτι σου? Μερικές φορές είσαι ξεχασιάρης και θα ήταν πρόβλημα αν κλειδωνώσουν έξω», αρνήθηκα ευγενικά, αλλά αποφασιστικά. «Δεν πειράζει. Ο Στιβ έχει και αυτός κλειδί, οπότε δεν χρειάζεται να ανησυχείς». Η μητέρα μου έδειχνε ελαφρώς δυσαρεστημένη και είπε: «Λοιπόν, αν δεν έχεις πρόβλημα, τότε υποθέτω ότι είναι εντάξει». Εκείνη τη στιγμή, νόμιζα ότι αυτή ήταν το τέλος της συζήτησης. Στη συνέχεια, τον περασμένο μήνα, κατά τη διάρκεια επισκευής υδραυλικών εγκαταστάσεων στο διαμέρισμά μου, δεν μπορούσα να πάρω άδεια από τη δουλειά για να επιβλέψω τους εργολάβους. Έτσι ζήτησα από τη μητέρα μου, που ζούσε κοντά, να κρατήσει το κλειδί μου και να το χειριστεί για μένα. Φυσικά επέστρεψε το κλειδί αργότερα την ίδια μέρα. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι μέσα σε αυτές τις λίγες ώρες θα πρόδιδε την εμπιστοσύνη μου. Πίσω από αυτό το εξυπηρετικό χαμόγελο, είχε κρύψει κάτι πολύ πιο σκοτεινό. Δεν είχα ακόμη συνειδητοποιήσει ότι η μητέρα μου έβλεπε πλέον το σπίτι μου ως ένα είδος δεύτερου σπιτιού, ένα μέρος που μπορούσε να χρησιμοποιεί όποτε την βόλευε. «Γιατί είσαι στο σπίτι μου?» κατάφερα να ρωτήσω, με τη φωνή μου να τρέμει. Η μητέρα μου έβγαλε κάτι από την τσάντα της και άκουσα ένα μικρό κλικ. Ήταν ένα γνώριμο αντικείμενο, αλλά ένα αντικείμενο που δεν θα έπρεπε ποτέ να βρίσκεται εκεί, το κλειδί του σπιτιού μου. Όταν μου το δάνεισες πριν, είχα φτιάξει ένα αντίγραφο. «Είναι πιο βολικό έτσι». Με γλιτώνει από τον κόπο να ρωτάω κάθε φορά. Μίλησε χωρίς ίχνος ενοχής. Απλώνοντας ξανά το κομματικό της γυαλιστερό στον καθρέφτη, τη στιγμή που άκουσα αυτά τα λόγια, κάτι μέσα μου έσπασε. Τα μάτια μου έπεσαν στο πάτωμα, με τον τεράστιο κόκκινο λεκέ να απλώνεται στο λευκό χαλί. Θράψματα γυαλιού έλαμπαν στη μέση,
με την ετικέτα τους πολύ γνωστή, ήταν το εκλεκτό κρασί, τα πολύτιμα μπουκάλια που είχαμε διαλέξει μαζί με τον Στίβ για τον πατέρα του. Αυτό, τα παιδιά το έριξαν κάτω καθώς έτρεχαν, είπε η μητέρα μου χωρίς καν να γυρίσει. Ξέρετε πώς είναι τα παιδιά, η αδελφή μου που έπαιρνε τυρί από το ψυγείο αναπνέει. Ναι, ακριβώς. Μην το κάνεις τόσο μεγάλο θέμα. Έτσι κι αλλιώς δεν είσαι απασχολημένη, σωστά, πρέπει να πάμε σε ένα πάρτι, οπότε κάνε την καλή και καθάρισε το, εντάξει, τα ανεύθυνα διάφορα λόγια της με έκαναν να ρωτήσω ήσυχα, γιατί εγώ, τα παιδιά σου το έκαναν αυτό, δεν θα έπρεπε να είσαι εσύ αυτή που θα το καθαρίσει, η αδελφή μου αναστέναξε δραματικά, σαν να ήμουν αφόρητα ενοχλητική. Έλα τώρα, μην είσαι τόσο σφιγμένη. Είμαστε οικογένεια. Θα μπορούσες να κάνεις τουλάχιστον αυτό το πράγμα, ειλικρινά, είσαι άχρηστη, αυτή ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Τα αμέτρητα μικροσκοπικά αγκάθια που είχα θάψει βαθιά μέσα μου όλα αυτά τα χρόνια ενώθηκαν σε μια τεράστια φλόγα θυμού που με έκαιγε. Άφησα απαλά το δώρο για τον Στίβ στο πάτωμα και έβγαλα το τηλέφωνό μου από την τσέπη μου, δεν υπήρχε κανένας λόγος να διστάζω πια, η αλλαγή είχε ξεκινήσει πριν από 3 χρόνια, στην επέτειό μας. Λίγο πριν πάμε στο εστιατόριο που είχε κλείσει ο Στίβ, η αδελφή μου τηλεφώνησε κλαίγοντας, «Σε παρακαλώ, έχω ένα επίγον περιστατικό στη δουλειά». Είχα μαζέψει το κουράγιο να πω όχι για μια φορά. Λυπάμαι που δεν μπορώ απόψε. Είναι μια σημαντική βραδιά για μένα και τον Στίβ. Σε παρακαλώ, η δουλειά μου κινδυνεύει, μόνο για λίγες ώρες. Έλα τώρα, ο καλός Στίβ θα καταλάβει, έτσι δεν είναι, ήξερε ακριβώς πώς να μετατρέψει την ενοχή σε όπλο, παρασύροντας ακόμα και τον Στίβ σε αυτό. Και έτσι, με βαριά καρδιά. Ενέδωσα. Όταν τηλεφώνησα στον Στίβ για να το ακυρώσω, δεν θύμωσε. Αντίθετα, ανησύχησε για μένα. Μια ώρα αργότερα, χτύπησε το κουδούνι της πόρτας, ήταν εκεί, χαμογελαστός, κρατώντας ένα ολόκληρο κέικ στα χέρια του. Δεν θα μπορούσα να απολαύσω το δείπνο σε ένα φανταχτερό εστιατόριο γνωρίζοντας ότι ήσουν μόνοι σου στο σπίτι και φρόντιζες τα παιδιά, είπε απαλά, εκείνο το βράδυ με βοήθησε να τα προσέχω χωρίς κανένα παράπονο. Αλλά αφού τα παιδιά είχαν κοιμηθεί, άνοιξα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και πάγωσα. Εκεί ήταν η αδελφή μου, να γελάει και να ποζάρει με τις φίλες της σε ένα κομψό μπαρ, η επίγουσα εργασία της ήταν ένα απροκάλυπτο ψέμα. Όταν τηλεφώνησα για να την αντιμετωπίσω, μου απάντησε με σφοδρότητα. Κι εγώ πρέπει να συμβαδίζω με τους ανθρώπους, αλλά δεν μου επιτρέπεται να χαλαρώνω που και που, ο εγωισμός της με άφησε άφωνο. Κάποια στιγμή αργότερα, ένα Σαββατοκύριακο, εμφανίστηκε ξανά. Θα φύγω για το γάμο ενός φίλου, κράτα τα παιδιά για μένα, και πριν προλάβω να διαμαρτυρηθώ. Είχε φύγει. Βλέποντας την απογοήτευσή μου, ο Στίβ είπε ευγενικά, τότε ας το κάνουμε το καλύτερο Σαββατοκύριακο για εκείνα. Η καλοσύνη του με έσωσε. Πήγαμε και τα 5 παιδιά σε ένα μεγάλο Λούνα Πάρκ, ο Στίβ ήταν σαν πραγματικός πατέρας, γελούσε, φώναζε στα τρενάκια του Λούνα Πάρκ, και η χαρά του αντιχούσε με το γέλιο των παιδιών κάτω από τον γαλάζιο ουρανό, εκείνο το απόγευμα, ενώ κάναμε βόλτα με το καρουζέλ. Η 6χρονη ανιψιά μου είπε απαλά αλλά χαρούμενα, θεία, έχω ξαναέρθει εδώ, με τον μπαμπά. Ο 7χρονος αδελφός της συμπλήρωσε ενθουσιασμένος, ναι, ο μπαμπάς κέρδισε το μεγαλύτερο λούτρινο ζωάκι στο παιχνίδι με τα σκοπευτήρια, ήταν τόσο δυνατός και ευγενικός. Τα αθώα λόγια τους διαπέρασαν την καρδιά μου, ο στοργικός πατέρας που θυμόντουσαν δεν είχε καμία σχέση με τον άνθρωπο που τους εγκατέλειψε, όπως είχε περιγράψει η αδελφή μου, εκείνο το βράδυ, αφού τα παιδιά είχαν πάει για ύπνο, ο Στίβ είπε ευγενικά, ξέρεις. Ίσως θα έπρεπε να προσπαθήσεις να προσεγγίσεις τον πρώην σύζυγο της αδελφής σου. Τον Έρικ, θυμάμαι ότι απάντησα ξαφνιασμένη. Έτσι όπως μιλούν τα παιδιά για αυτόν, δεν ακούγεται σαν κάποιος που θα έφευγε έτσι απλά, έκανα νεύμα, νιώθοντας το ίδιο. Ναι, το θέλω, αλλά πώς, έχει διαγράψει όλες τις επαφές του. Δεν έχω κανέναν τρόπο να επικοινωνήσω μαζί του. Απογοητευμένη, δάγκωσα τα χείλη μου, ακριβώς τότε, η νησταγμένη ανιψούλα μου τσαλαβούτησε και τύλιξε τα μικροσκοπικά της χέρια γύρω μου. Θεία, σε αγαπώ. Νιώθοντας τη ζεστασιά της, έδωσα έναν σιωπηλό όρκο. Θα έβρισκα τρόπο να προστατεύσω το χαμόγελό της, όμικρον με τόνο, τι και αν γινόταν, αλλά εκείνη τη στιγμή, με τον Έρικ εντελώς αποκλεισμένο από τη ζωή μας, μπορούσα μόνο να στέκομαι εκεί, αβοήθητη. Πόσο καιρό θα στέκεσαι εκεί, καθάρισε το επιτέλους. Η απότομη φωνή της μητέρας μου με τράνταξε πίσω στην πραγματικότητα. Σπασμένα γυαλιά, σκόρπια παιχνίδια και τα περιφρονητικά πρόσωπα της μητέρας και της αδελφής μου, τα δάχτυλά μου.
Αφύσικα ήρεμα, κινήθηκαν πάνω στην οθόνη του τηλεφώνου μου. Οι αλυσίδες της ενοχής και της άστοχης στοργής που με έδαιναν για χρόνια έσπασαν επιτέλους, αφήνοντας πίσω τους μόνο έναν ήσυχο, παγωμένο θυμό. Η πρώτη επαφή που άνοιξα ήταν αυτή του αγαπημένου μου αραβωνιαστικού, του Στιβ. Βρισκόταν στο σπίτι των γονιών του, βοηθώντας την προετοιμασία του απόψινού χριστουγεννιάτικου πάρτι. Με τρεμάμενα δάχτυλα, πληκτρολόγησα, λυπάμαι, σε παρακαλώ ακύρωσε τα σχέδια, εμφανίστηκαν η μητέρα μου και η αδελφή μου. Χρησιμοποίησαν ένα αντικλείδι για να μπουν μέσα. Το κρασί που αγοράσαμε για τον πατέρα σου, είναι χαλασμένο, σχεδόν αμέσως, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Είσαι καλά, ξέχνα το κρασί, έχεις χτυπήσει, είμαι καλά, αλλά αποφάσισα ότι δεν θα κρατηθώ άλλο. Ωραία, δεν θα έπρεπε, δεν έκανες τίποτα κακό. Μείνε ήρεμος. Έρχομαι αμέσως. Μην προσπαθήσεις να το χειριστείς μόνος σου, εντάξει, αυτή η δυνατή. Σταθερή φωνή του Στιβ μου έδωσε την τελική όθηση που χρειαζόμουν, αφού τελείωσα την κλήση, σήκωσα αργά το κεφάλι μου και κοίταξα κατευθείαν τη μητέρα και την αδελφή μου. Τι, πήγες και έκλαψες τον Στιβ, πόσο αξιολύπητο. Η αδελφή μου ξεφυσούσε. Και λοιπόν, τότε βιάσου και ετοίμασε το δείπνο. Δεν έχουμε όλη τη νύχτα. Η φωνή μου ήταν ήρεμη αλλά σταθερή. Όχι. Για μια στιγμή, σιωπή. Και οι δύο με κοίταζαν σαν να μην μπορούσαν να καταλάβουν τι μόλις είπα. Δεν θα φτιάξω δείπνο και δεν θα φροντίσω τα παιδιά σας. Τι, ξέρεις καν τι λες, τράβλησε η αδελφή μου. Ναι, ξέρω. Γι' αυτό πάρε τα παιδιά σου και φύγε από αυτό το σπίτι. Τώρα, είσαι καταπατητής. Με τα λόγια μου, τα χαμόγελα εξαφανίστηκαν τελικά από τα πρόσωπά τους, τα οποία αντικαταστάθηκαν από σοκ και θυμό. Παραβίαση, πώς τολμάς να μιλάς έτσι στην ίδια σου τη μητέρα, στην αδελφή σου. Η μητέρα μου ούριαξε ιστερικά. Μπορεί αυτό να είναι το σπίτι σου, αλλά δεν πάβει να είναι μέρος του οικογενειακού σπιτιού. Ακριβώς. Σοβαρά φρικάρεις για ένα εφεδρικό κλειδί, δεν προσέχεις καν ότι τα ανήψια και οι ανιψιές σου πεινάνε, η αδελφή μου συνέχισε. Ήταν και οι δύο εξαγριωμένες τώρα, με πλησίαζαν, με τον θυμό τους να συστρέφεται σε κάτι άσχημο, ο 7χρονος ανιψιός μου που πιάστηκε από την ένταση, γέλασε και φώναξε, πήγαινε να την πιάσεις, μαμά, έκανα ένα βήμα πίσω, αλλά δεν κοίταξα αλλού. Ο Στιβ έρχεται. Αυτή και μόνο η πεποίθηση με κράτησε σταθερή. Αρκετά, η μητέρα μου άπλωσε το χέρι της για να με πιάσει από το χέρι. Και εκείνη τη στιγμή, η μπροστινή πόρτα άνοιξε, η καθαρή, επιβλητική φωνή του Στιβ έκοψε τον αέρα. Μην τολμήσεις να την αγγίξεις. Πίσω του στέκονταν δύο αστυνομικοί, με φαρδείς ώμους και αυστηρό πρόσωπο. Αποδείχτηκε ότι αφού έκλεισε το τηλέφωνο, ο Στιβ είχε καλέσει αμέσως την αστυνομία. Πρέπει να τους είπε όλα όσα είχα πει, για το αντιγραμμένο κλειδί, την παραβίαση της εισόδου. Το σπασμένο κρασί και κυρίως για το σχέδιό τους να εγκαταλείψουν τα παιδιά εδώ και να φύγουν. Γιατί είναι εδώ η αστυνομία, ένας από τους αστυνομικούς τους προσήλωσε με έντονο βλέμμα. Λάβαμε ένα τηλεφώνημα από τον Στιβ. Ανέφερε μη εξουσιοδοτημένη είσοδο με τη χρήση αντιγραμμένου κλειδιού, καταστροφή πολύτιμης περιουσίας, ενός vintage μπουκαλιού κρασιού, και πιθανή παραμέληση παιδιών, δεδομένης της δηλωμένης πρόθεσής σας να αφήσετε τα παιδιά χωρίς επίβλεψη. Θα θέλατε να μας εξηγήσετε, ο τόνος του αξιωματικού ήταν ήρεμος, αλλά δεν άφηνε περιθώρια για φυγή. Η μητέρα μου και η αδελφή μου χλώμιασαν. Η γενναιότητά τους εξαφανίστηκε. Απλώς στέκονταν εκεί, με τα στόματα να ανοίγουν και να κλείνουν σαν ψάρια. Η μαμά και ο μπαμπάς χώρισαν. Ο μπαμπάς είναι πολύ απασχολημένος στη δουλειά. Δεν μας συμπαθεί πια, δεν θέλει να μας βλέπει. Η μικρή φωνή του, τόσο σοβαρή αλλά και τόσο ξεκάθαρα προπονημένη, πάγωσε όλο το δωμάτιο. Η αδελφή μου μπήκε γρήγορα στη μέση. Ναι, αυτό είναι σωστό. Η δουλειά του πρώην συζύγου μου τον κρατούσε τόσο απασχολημένο που απομακρυνθήκαμε. Έχει απομακρυνθεί από τα παιδιά. Μίλησε σαν τραγική ηρωίδα, και δάγκωσα δυνατά τα χείλη μου για να σταματήσω την οργή που ανέβαινε μέσα μου. Ο Στιβ έβαλε απαλά το χέρι του στον ώμο μου, αλλά τότε μίλησε η 6χρονη ανιψιά μου, με τη φωνή της φωτεινή και αθώα. Μα ο μπαμπάς ήταν πολύ καλός, μας πήγαινε πάντα στο πάρκο τις μέρες που είχε ρεπό. Ναι, ο μπαμπάς μας έκανε πάντα να γελάμε. Το ένα μετά το άλλο, τα παιδιά άρχισαν να μοιράζονται τις αναμνήσεις τους. Αναμνήσεις ενός στοργικού πατέρα. Που δεν είχε καμία σχέση με την ψυχρή φιγούρα που είχε περιγράψει η αδελφή μου, και τότε ήρθε το τελικό καταστροφικό χτύπημα. Η μαμά πάντα έλεγε, ο μπαμπάς είναι εδώ, οπότε θα βγω έξω να διασκεδάσω. Ποτέ δεν ήταν σπίτι. Μια αγνή,
αθώα εξομολόγηση. Εκείνη τη στιγμή, η αλήθεια αποκαλύφθηκε για να τη δουν όλοι, ενώ η αδελφή μου είχε κατηγορήσει το πολυάσχολο πρόγραμμα του πρώην συζύγου της για το διαζύγιο, εκείνη ήταν εκείνη που είχε βγει έξω και διασκέδαζε, αφήνοντας τα παιδιά στη φροντίδα του. Το πρόσωπο της κοκκίνησε κατά κόκκινο, αυτή τη φορά από θυμό και ταπείνωση. Είναι απλώς μπερδεμένα, ανακατεύοντας τα πράγματα με τη δουλειά, τράβλησε, αλλά κανείς δεν άκουγε πια. Τη στιγμή που άκουσα τη θλιβερή δικαιολογία της αδελφής μου, μια ερώτηση που είχα θάψει βαθιά μέσα μου για χρόνια, μια ερώτηση που είχα ορκιστεί να μην εκφράσω ποτέ, ξέσπασε από μέσα μου σαν σπασμένο φράγμα. Η φωνή μου βγήκε κρύα σαν πάγος. Πες μου κάτι. Αν η ελευθερία σου, ο χρόνος σου, οι βραδινές σου εξόδους σημαίνουν τόσα πολλά για σένα, τότε γιατί έκανες 5 παιδιά. Τα λόγια μου έκοψαν τον αέρα σαν παγωμένη λεπίδα. Η μητέρα μου, η αστυνομική, ακόμα και ο Στίβ, όλοι τους κράτησαν την ανάσα τους, περιμένοντας την απάντηση της αδελφής μου, κοίταξα κατευθείαν στα τρεμάμενα μάτια της και συνέχισα, με τη φωνή μου ψυχρή αλλά σταθερή. Τι ήταν αυτά τα παιδιά για σένα, αλυσίδες για να δέσετε τον Έρικ στο σπίτι επειδή ήταν πολύ απασχολημένος με τη δουλειά, ίσως απλά αξεσουάρ τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, hashtags όπως Super Mama των 5 για να πάρεις μερικά περισσότερα likes. Το πρόσωπο της τράβωσε, παραμορφωμένο από οργή και ταπείνωση. Τι στο διάολο σου δίνει το δικαίωμα να μου μιλάς έτσι, δεν έχεις ιδέα πώς είναι. Μόλις μια γυναίκα κάνει παιδιά, χάνει την ελευθερία της. Αλλά εσένα σου λείπει η τέλεια εργένικη ζωή, δεν το καταλαβαίνεις αυτό, έτσι δεν είναι, αυτό ήταν τελικά. Για αυτήν, αυτά τα παιδιά δεν ήταν όντα για να αγαπάει. Ήταν στηρίγματα. Εργαλεία για να διακοσμήσει τη ζωή της ή για να αλυσοδέσει τον άντρα της. Αυτή η άσχημη αλήθεια με έκανε να νιώσω κάτι πέρα από θυμό, ήταν απελπισία, βαθιά, κούφια απελπισία, τότε έφτιασε τη σύψη που φόλιαζε μέσα στην καρδιά της. Έτσι κι αλλιώς, εσύ φταίς για όλα. Πάντα ήσουν εκεί για να καθαρίζεις τα χάλια μου. Σκέφτηκα ότι, καλά, η μεγάλη αδελφή θα το φροντίσει. Εσύ με κακομάθησες, εσύ με έκανες έτσι, ακόμα και οι αξιωματικοί έδειχναν αηδιασμένοι από την εγωιστική, διεστραμμένη λογική της. Τότε, σαν να ήθελε να κόψει τον πνιγυρό αέρα, ο Στιβ κινήθηκε αθόρυβα. Πήγε στην κουζίνα, ζέστανε γάλα και σοκολάτα και έριξε γλυκό ζεστό κακάο σε φλιτζάνια, έδωσε από ένα απαλά σε καθένα από τα παιδιά, τα πρόσωπα των οποίων ήταν χλωμά και δακρυσμένα. Ορίστε, πιείτε αυτό και ζεσταθείτε. Μην ανησυχείτε, ο μπαμπάς σας δεν σας έχει ξεχάσει. Ούτε για ένα δευτερόλεπτο, η ήρεμη, σίγουρη καλοσύνη του άναψε μια αμυδρή σπίθα ελπίδα στα μάτια τους. Αυτή η μικρή, τρυφερή στιγμή έμοιαζε με το μοναδικό φως μέσα στο χάος εκείνου του σαλονιού, αλλά η συμπόνια του Στιβ ήταν η τελευταία σπίθα που έκαψε και το τελευταίο νήμα αυτοσυγκράτησης που είχε απομείνει στην αδελφή μου. Τι ξέρεις εσύ για όλα αυτά, ούρλιαξε, με το πρόσωπο της τραβωμένο από οργή. Μην κάνεις ό,τι καταλαβαίνεις. Τους εγκατέλειψε. Δεν πληρώνει καν διατροφή για τα παιδιά, και είπε ότι δεν θέλει να τα ξαναδεί ποτέ. Οι φωνές της έκαναν το μικρότερο παιδί να ξεσπάσει σε δάκρυα, και εκείνη έστρεψε αμέσως τον θυμό της πάλι προς το μέρος μου. Για όλα αυτά φταίς εσύ. Είσαι πάντα τόσο τέλειος. Τότε, σαν να έσπασε ένα φράγμα, άρχισε να ξεχύνεται από τον ήκτο της, με τη φωνή της να τρέμει από την οργή και τη θλίψη που διαστρεβλώθηκε σε κάτι το αλόκοτο. Ο Έρικ σταμάτησε να με αγαπάει εδώ και πολύ καιρό. Όταν πρωτοπαντρευτήκαμε, τα μάτια του ήταν πάντα στραμμένα πάνω μου. Αλλά μετά τη γέννηση των παιδιών, όλα άλλαξαν. Πήραν τα πάντα. Ακόμα και στα ρεπό του. Περνούσε όλο τον χρόνο του μαζί τους αντί για μένα, ήθελα μόνο να με κοιτάξει ξανά. Να με αγαπήσει ξανά. Η εγωκεντρική της κραυγή αντιχούσε στο σαλόνι, και μόλις ακούστηκε, χτύπησε το κουδούνι της πόρτας. Ένα ελαφρύ, σχεδόν χαρούμενο κουδούνισμα που δεν ανήκε σε αυτή τη βαριά σιωπή. Ο Στιβ πήγε να ανοίξει την πόρτα, στεκόταν εκεί, λαχανιασμένος και κρατώντας στα χέρια του 5 μεγάλα κουτιά με δώρα, ένας άντρας. Ο πρώην σύζυγος της αδελφής μου, ο Έρικ. Είχε έρθει βιαστικά μόλις έλαβε το τηλεφώνημα του Στιβ, έχοντας ήδη καταλάβει τι συνέβαινε. Στην πραγματικότητα, από εκείνη τη μέρα πριν από 3 χρόνια, είχα εντοπίσει αθόρυβα τον λογαριασμό του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και πριν από μερικούς μήνες είχαμε αρχίσει να ανταλλάσσουμε κρυφά μηνύματα. Ποτέ δεν είχα εγκαταλείψει την υπόσχεσή μας, να βρούμε μια μέρα μια διέξοδο για τα παιδιά. Και τώρα. Ο Έρικ είχε ακούσει κάθε λέξη από το τελευταίο ξέσπασμα της αδελφής μου ακριβώς έξω από την πόρτα. Ποιος είπε ότι εγκατέλειψα τα παιδιά μου, η φωνή του ήταν ήσυχη, αλλά είχε ένα βάρος που πάγωσε όλους στο δωμάτιο.
Αφού δέχτηκε το τηλεφώνημα του Στιβ και συνειδητοποίησε τα πάντα, έσπευσε εκείνη ακριβώς τη στιγμή. Τα πρώτα που αντέδρασαν ήταν τα παιδιά. Το 7χρονο αγόρι που είχε βρεθεί στο επίκεντρο του χάους έπαθε αναστεναγμό, με τα μάτια του ορθάνυχτα και γεμάτα δάκρυα. «Μπαμπά», τα κουτιά έπεσαν από τα χέρια του Έρικ, καθώς 5 μικρά σώματα έτρεξαν προς το μέρος του με τη μία. «Μπαμπά, μπαμπά». Αγκαλιάζονταν στα πόδια του, κλαίγοντας ανεξέλεγκτα με λυγμούς, ένα θέαμα τόσο όμορφο όσο και αφόρητα οδυνηρό. Το μεγαλύτερο αγόρι κοίταξε ψηλά μέσα από τα δάκρυά του, με τη φωνή του να τρέμει από μια ερώτηση που κρατούσε για πάρα πολύ καιρό. «Μπαμπά, γιατί δεν ήρθες να μας δεις?» Η μαμά είπε ότι δεν μας αγαπάς πια, ότι δεν ήθελες να μας δεις, εκείνη τη στιγμή. Όλο το χρώμα έφυγε από το πρόσωπο του Έρικ, η φωνή του έτρεμε καθώς μιλούσε. «Αυτό δεν είναι αλήθεια, ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Πάντα ήθελα να σας βλέπω. Έστελνα κάθε μήνα διατροφή για το παιδί όλων σας». Αυτά τα λόγια χτύπησαν σαν λεπίδα, αναμφισβήτητη, τελική απόδειξη. Έπαιρνε τα χρήματα, ενώ δηλητηρίαζε τις καρδιές τους ενάντια στον πατέρα τους, σπάζοντας τον δεσμό μεταξύ τους για τη δική της εγωιστική ευκολία. Δεν υπήρχαν πια δικαιολογίες, όλα τις τα ψέματα, όλη της η σκληρότητα αποκαλύφθηκαν μπροστά σε όλους εκείνη την ιερή νύχτα των Χριστουγέννων. Η μητέρα μου και οι αδελφοί μου στέκονταν εκεί, παγωμένες, χλωμές σαν φαντάσματα, σαν να είχε σταματήσει ο ίδιος ο χρόνος. Το σαλόνι γέμισε από τον ήχο των πνιχτών αναφιλημάτων των παιδιών και την ήσυχη, σιγοβράζουσα οργή του πατέρα τους, του Έρικ, ένας από τους αστυνομικούς που παρακολουθούσε τη σπαρακτική σκηνή να εκτιλήσεται, τελικά. Στράφηκε προς τη μητέρα και την αδελφή μου και μίλησε με αποφασιστικότητα. «Καταλαβαίνουμε την κατάσταση. Θα πρέπει να έρθετε και οι δύο μαζί μας στο τμήμα. Πρέπει να συζητήσουμε τα θέματα της παράνομης εισόδου, των υλικών ζημιών και της πιθανής παραμέλησης του παιδιού». Η μητέρα μου δεν μπορούσε πια να διαφωνήσει. Τα γόνατά της υποχώρησαν και έπεσε στο πάτωμα, με το κεφάλι σκυμμένο σε ήττα. Το τελευταίο πράγμα που είδε πριν την οδηγήσουν μακριά ήταν η εικόνα των εγγονών της, ασφαλής στην αγκαλιά του πατέρα τους, να πίνουν το ζεστό κακάο που τους είχε φτιάξει ο Στιβ. Αυτό το θέαμα και μόνο έλεγε τα πάντα. Ήταν η αδιαμφισβήτητη απόδειξη της πλήρους ήττας τους ως μητέρες. Αφού η μητέρα μου και οι αδελφοί μου έφυγαν με την αστυνομία, το σαλόνι γέμισε με μια παράξενη ατμόσφαιρα, ένα μείγμα αμήχανης σιωπής και ήρεμης ανακούφισης. Τα παιδιά, που είχαν γίνει το επίκεντρο πολλών αναταραχών, ήταν τώρα ασφαλώς κουρνιασμένα στο στήθος του πατέρα τους. Μιξοκλαίγοντας απαλά αλλά επιτέλους γαλήνια, ο Έρικ χάιδεψε απαλά το κεφάλι κάθε παιδιού και στη συνέχεια κοίταξε τον Στιβ και εμένα με βαθιές τύψεις. «Λυπάμαι πολύ και σας ευχαριστώ. Αν δεν ήσασταν εσείς, ίσως να μην είχα μάθει ποτέ την αλήθεια. Μη ζητάς συγγνώμη, εσύ και τα παιδιά δεν κάνατε τίποτα κακό». Αυτά τα λόγια, μαζί με το γλυκό άρωμα του κακάου που μόλις είχε φτιάξει ο Στιβ φρέσκο, άρχισαν σιγά σιγά να λιώνουν τον παγωμένο αέρα του δωματίου. Τότε η 6χρονη ανιψιά μου έπιασε την κούπα της και στα 2 της χέρια και μουρμούρισε σιγανά: «Θεία, το κακάο σου έχει καλύτερη γεύση από της μαμάς». Οι λέξεις με χτύπησαν σαν ένας απαλός πόνος. Αυτά τα παιδιά πάντα ήξεραν, βαθιά μέσα τους, από που προερχόταν η αληθινή αγάπη. Την επόμενη μέρα, έλαβα ένα τηλεφώνημα από την αστυνομία. Το υλικό από τις κάμερες ασφαλείας είχε παράσχει αδιαμφισβήτητες αποδείξεις για την παράνομη είσοδο και τις υλικές ζημιές της μητέρας και της αδελφής μου, συν της άλλης. Οι ισχυρισμοί για παραμέληση της παιδικής μέριμνας ήταν αρκετά σοβαροί ώστε να συλληφθούν επίσημα το ίδιο βράδυ. Κανονικά, σε περιπτώσεις όπως αυτή, τα παιδιά θα έπαιρναν προσωρινή επιμέλεια από τις υπηρεσίες παιδικής πρόνοιας. Αλλά ο Έρικ προσφέρθηκε αμέσως να αναλάβει την πλήρη ευθύνη και, μέσω του δικηγόρου του, να τακτοποιήσει την απαραίτητη γραφειοκρατία μέσα σε λίγες ώρες. Λόγω της γρήγορης ενεργειάς του, τα παιδιά γλίτωσαν από το τραύμα να σταλούν σε καταφύγιο. Μέσα σε λίγες ημέρες, ο Έρικ κατέθεσε επίγουσα αίτηση στο οικογενειακό δικαστήριο και η επιμέλεια και των 5 παιδιών μεταβιβάστηκε επίσημα σε αυτόν. Αποφάσισε να μειώσει τη δουλειά του και να ξεκινήσει μια νέα ζωή επικεντρωμένη αποκλειστικά στην ανατροφή των παιδιών του. Εκείνο το Σαββατοκύριακο, ο Στιβ και εγώ τους βλέπαμε να φεύγουν για το νέο του σπίτι. Με χαμόγελα στα πρόσωπά μας και δάκρυα στα μάτια μας. Οι βαριές αλυσίδες που είχαν δέσει τους ώμους μου για τόσα χρόνια είχαν επιτέλους φύγει, και ένα χρόνο αργότερα, κάτω από ένα στέγαστρο από άνθη, ο Στιβ και εγώ πραγματοποιήσαμε μια μικρή, δική αγαμήλια τελετή. Τον επόμενο χρόνο γεννήθηκε ο πρώτος μας γιος. Υγιής, φωτεινός και γεμάτος ζωή. Τώρα, κάποια Σαββατοκύριακα, ο Έρικ, τα 5 παιδιά του, ο Στιβ και εγώ κάνουμε πικνίκ μαζί στο πάρκο. Αυτό που βλέπετε εκεί δεν είναι 2 διαλυμένες οικογένειες, αλλά 2 νέες,
που συνδέονται με τη συγχώρεση, την ανθεκτικότητα και την αγάπη. Είχα επιτέλους ξεφύγει από τα μακρά χρόνια της εκμετάλλευσης, και μαζί με τον Στιβ, άνοιξα την πόρτα σε μια ζωή ήρεμης, γνήσιας ευτυχίας. Όσο για τη μητέρα και την αδελφή μου, άκουγα για αυτές μόνο περιστασιακά, μέσα από ψιθύρους κοινών γνωστών, όλα τα χρήματα της διατροφής που είχε στείλει ο Έρικ, χρήματα που θα έπρεπε να είχαν χρησιμοποιηθεί για τα παιδιά. Είχαν σπαταληθεί στον επίοικη τρόπο ζωής της αδελφής μου και στις κοινωνικές εξόδους της μητέρας μου. Όταν αυτή η ροή εύκολου χρήματος σταμάτησε, ο άνετος κόσμος τους κατέρευσε μια νυχτή. Η αδελφή μου, η οποία δεν είχε ποτέ σταθερή δουλειά, πάσχιζε να βρει δουλειά πλήρους απασχόλησης. Άκουσα ότι τώρα κάνει πολλές δουλειές μερικής απασχόλησης μόνο και μόνο για να μπορεί να πληρώνει το ενίκιο. Η μητέρα μου, μην μπορώντας πια να στηριχτεί πάνω της, είχε επίσης αρχίσει να εργάζεται, γεμίζοντας ράφια σε ένα σούπερ μάρκετ παρά την ηλικία της. Θα μπορούσατε να το αποκαλέσετε κάρμα και να το αφήσετε έτσι, αλλά ακόμα και μετά το άκουσμα της ιστορίας, η καρδιά μου ένιωθε παράξενα βαριά. Απλώς το αποδέχτηκα σιωπηλά, την αναπόφευκτη πραγματικότητα που περίμενε στο τέλος του δρόμου που οι ίδιοι είχαν επιλέξει. Ήταν περίπου εκείνη την εποχή, όταν και οι δύο είχαν αρχίσει να αντιμετωπίζουν αυτή τη σκληρή πραγματικότητα. Όταν έλαβα ένα μήνυμα στο τηλέφωνο μου. Ήταν από τη μητέρα μου. Η οθόνη έδειχνε μια σύντομη γραμμή. «Πώς είσαι?» ήταν η πρώτη επαφή από εκείνη τη νύχτα. Δίστασα, χωρίς να ξέρω πώς να απαντήσω και έδειξα το μήνυμα στον Στιβ. Εκείνος χαμογέλασε απαλά και είπε, «Κάνε όμικρον με τόνο, τι σου λέει η καρδιά σου?» Πήρα μια βαθιά ανάσα και πληκτρολόγησα την απάντησή μου. «Είμαι καλά. Εσύ, μαμά?» Το μήνυμα διαβάστηκε σχεδόν αμέσως. Πέρασαν μερικά λεπτά σιωπής και μετά εμφανίστηκε άλλη μια ειδοποίηση. «Μπορείς να μου πεις πώς να φτιάξω το κακάο που έδωσες στα παιδιά εκείνο το βράδυ?» Τη στιγμή που διάβασα αυτές τις λέξεις, ένα μόνο δάκρυ κύλησε στο μάγουλό μου. Δεν ήταν ακριβώς μια συγγνώμη, αλλά κάτι βαθύτερο. Ένα αδέξιο, σταματημένο πρώτο βήμα προς τη λύτρωση. Δεν μπορούμε ποτέ να πάρουμε πίσω τα χρόνια που χάσαμε, και ίσως οι πληγές να μην επουλωθούν ποτέ πλήρως. Αλλά πιστεύω ότι από εκείνο το μοναδικό φλιτζάνι κακάο αρχίσαμε να περπατάμε, αργά αλλά σταθερά. Στο μακρύ δρόμο προς το να γίνουμε ξανά μια πραγματική οικογένεια.